ευχαριστώ πολύ από την κοινότητα του Αγίου Γεωργίου του Κλίνστον για τη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε στην κοινότητα του Αγίου Γεωργίου και τις κυρίες που μας έχουν βοηθήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα, καλή γιορτή και υγεία. Πάντα υγεία. Μαρία μου, να είσαι καλά. Στους Αμερικανούς χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα να έχετε, με υγεία και ελπίζω να μας έφερε ο Χριστός όλους καλά και σε εσάς και στην κυρία Μαρία. Δόκτωρα, ευχαριστώ σε περιμένω. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά σε όλους εσάς τους ομογενείς που φροντίζετε για μας, που φτάσαμε στο σημείο να θέλουμε να μας βοηθάτε. Έχουμε απ' όλα χάρη σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, εύχομαι καλές γιορτές στην Εκκλησία τον Άγιο Γεώργιο και όλους εσάς. Τα ρούχα που μου δώσατε τα φοράω και καμαρώνω και ζηλεύουν οι φίλες που σήμερα είναι σε καλή κατάσταση και εγώ είμαι μια όμορφη κυρία. Και πάλι καλές γιορτές σε όλους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαστε καλά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομογένεια της Αμερικής του Αγίου Γεωργίου που τόσα χρόνια μας στηρίζουν και μας βοηθάν για όλες τις ανάγκες που έχουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Ευχαριστούμε πολύ επίσης και η Χελένα Κρυλή για την όλη βοήθεια και την προσπάθεια που κάνουν. Σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Καλημέρα σας. Κυριακή πρωί συνεχίζουμε ακόμη τη διανομή που αρχίσαμε από χτες, δίνοντας τα ρούχα και τα παπούτσια στα παιδιά. Σήμερα δίνουμε στους υπολείπους 230 ανθρώπους τα τρόφιμά τους, τις γαλοπούλες τους και τα κοτόπουλά τους και ό,τι άλλο ζητήσουν και μπορούμε να τους δώσουμε. Όπως επίσης αυτή τη στιγμή κρατάω ένα καρότσι που έχει μέσα 15 σακούλες με τρόφιμα, όπως θα έχω δώσω και 15 κοτόπουλα στην Εκκλησία της Αγίας Εκατερίνης Πετραλώνων, όπως δίνουμε κάθε φορά. Επίσης θα συνεχίσουμε να δώσουμε στους αδυνάτους που υπάρχουν 10 οικογένειες αύριο το πρωί, στο χωριό των Μικρασιατών που έχουν κάνει στην Κηφισιά και τους έχουν δώσει ένα χώρο και όπου αλλού το κάνουμε θα σας ενημερώσουμε. Πάντως να ξέρετε ότι συνολικά δίνουμε 387 σακούλες, κοτόπουλα ή γαλοπούλες. Πάλι σας εύχομαι χρόνια πολλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα πάρα πολύ να ήμουν εκεί να τα πω ίδια, αλλά δεν πειράζει. Από εδώ και εμείς η ομάδα μας σας εύχεται καλά Χριστούγεννα και χρόνια πολλά. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα στους ομογενείς αδελφούς μας που προσφέρουν τα αγαθά για τους φτωχούς της ενορίας μας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερως την κοινότητα Αγίου Γεωργίου Νιου Τζέρσεϊ, η οποία προσφέρει όλα αυτά τα καλά αγαθά. Ευχόμεθα και πάλι καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά. Αγαπητοί μας συμπατριώτες Έλληνες της Αμερικής, να σας ευχαριστήσω μία ακόμα φορά για τον αγώνα και για τη μεγάλη σας προσφορά που δίνετε και βοηθάτε πολύ μεγάλη ομάδα ανθρώπων. Σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ ιδιαίτερα την Hellenic Relief Foundation και καθώς και την Ορθόδοξη Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, η οποία μας φροντίζετε, μας αγαπάτε και συμπάσχετε μαζί μας. Ακόμη να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Μαρία τη Σούρδη, που είναι ο μεγάλος αρρωγός, φροντίζει, τρέχει και φροντίζει όλο τον κόσμο, όχι μόνο της περιοχής, αλλά και οπουδήποτε. Να σας ευχαριστήσω, να σας πω χρόνια πολλά, με υγεία σε εσάς και την οικογένειά σας. Σας ευχαριστούμε για ό,τι κάνετε. Είμαστε υπόχρεοι. Καλημέρα σας, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Θα ήθελα για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω όλους εσάς, εδώ την κυρία Σούρδη Μαρία, η οποία μαζί με τους συνεργάτες τρέχει και αγχώνεται να μπορεί να βοηθάει όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους που έχουν ανάγκη, αλλά και ενορίες. Εγώ είμαι ο Πατρίς Ισόης από τη Μεταμόρφωση Καλυθέας, αλλά πίσω από όλο αυτό, οι βασικοί θα λέγαμε οι δωρητές είναι η Hellenic Relief Foundation και από ό,τι έμαθα και η Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, η Ορθόδοξη Εκκλησία στο Νιου Τζέρσι,
που είχε έτσι κυρίες την σκέψη και την επιθυμία να βοηθήσουν και άλλους ανθρώπους λίγο μακριά, αλλά πίσω στη χώρα τους, στην Ελλάδα, να βοηθήσουν ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν ανάγκη είτε το καθημερινό φαγητό, είτε και αυτό το δέμα το χριστουγεννιάτικο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς που είστε οι δωρητές, αλλά και τους εθελοντές εδώ πέρα που πραγματικά τους ζω σχετικά συχνά, θα έλεγα, πώς αγχώνονται και θέλουν πάντοτε να βοηθάνε όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους. Γιατί είναι αυτό που γεμίζει την καρδιά, γιατί όταν δίνεις στον άνθρωπο γεμίζει η καρδιά σου. Έχουμε καλά Χριστούγεννα και μακάρι να σας αξιώνει ο Θεός και εσάς, αλλά και εδώ την κυρία Μαρία και όλους τους συνεργάτες, να ζείτε χρόνια πολλά και να κάνετε κι άλλα για πολλά ακόμα χρόνια. Καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένο το νέο έτος. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον απόδημο ελληνισμό και ιδιαίτερα στην Ορθόδοξη Εκκλησία μας, τον Άγιο Γεώργιο της Νέας Υόρκης. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου υγεία, χαρά, ευτυχία σε όλο τον ελληνισμό και σε όλο τον κόσμο. Μακριά από πολέμους, από πείνα, από δυστυχία και από αδράνεια των μεγάλων κεφαλαίων. Χρόνια πολλά. Να πω και εγώ τα χρόνια μου πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά στις ευαίσθητες κυρίες που τόσο πολύ βοηθήσανε στον Άγιο Γεώργιο να μαζευτούν όλα αυτά τα πράγματα που σίγουρα κάνανε πολλούς ανθρώπους να νιώσουν οικογενειακά και να νιώσουν ευτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία μας όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστώ όλους τους ηθήνοντες του Χελένη Κρυλίφ, τα αδέρφια μου που είναι εκεί και βοηθάνε για εδώ. Σας εύχομαι από όλη μου την ψυχή καλά Χριστούγεννα με τις οικογένειές σας, υγεία, ευτυχία και ο Θεός να μας έχει πάντα καλά και να είμαστε μαζί. Γεια σας!